και ώρα 14:45, δηλαδή παρατέταρτο. 4 εβδομάδες που συμμετέχουν στην μετατελική φάση είναι η αναγέννηση Γέρας, δηλαδή παρατέταρτο. Ο Αχιλλέας Πέτρας, ο Διαγόρας Νέας Παρασκευής, η αναγέννηση Γέρας και η Εμάς Φύγιας. Ο Αχιλλέας Πέτρας, Αντιστοιχή Νέας Παρασκευής, η ομάδα της αναγέννησης Γέρας Φύγιας. Ο Αχιλλέας Πέτρας, Αντιστοιχή Νέας Παρασκευής, η ομάδα της αναγέννησης. Το νούμερο 2, τον Αχιλλέα Πέτρας, Αντιστοιχή Νέας Παρασκευής. Το νούμερο 2, τον Αχιλλέα Πέτρας. Το νούμερο 3, τον Διαγόρα Αγίας Παρασκευής. Το νούμερο 2, τον Αχιλλέα Πέτρας. Και το νούμερο 4, στην Εμάς Φύγιας. Οι αγώνες είναι μονή. Καλή επιτυχία σε όλους. Ένα. Αναγέννηση Γέρας, γηπεδούχος. Με το νούμερο 2, Αχιλλέας Πέτρας. Τέσσερα, Εμάς Φύγιας και Διαγόρας Αγίας Παρασκευής. Οι αγώνες είπαμε θα διεξαχθούν Τετάρτη 3 παρατέταρτο, 2 και 4 Φεβρουαρίου. Πάμε να κάνουμε και την κλήρωση των νικητών από αυτούς τους αγώνες. Το 1 αντιστοιχεί στο πρώτο ζευγάρι και το νούμερο 2 στο δεύτερο ζευγάρι. Γηπεδούχος, το νούμερο 1. Γηπεδούχος θα είναι από το ζευγάρι αναγέννηση Γέρας Αχιλλέας Πέτρας και το νούμερο 2 θα είναι η άλλη ομάδα. Ο τελικός θα γίνει στο γήπεδο Μυτιλήνης και η ημερομηνία και η ώρα θα ανακοινωθεί. Καλή επιτυχία σε όλους. Την ημερομηνία. Κάτσε ημερομηνία, θα την πούμε μετά. Την είπα την ημερομηνία. Οκ. Κάνει μια δήλωση κάνει στην Ελλάδα. Οπότε είπαμε Γέρα